Το λαούτο. Μια φορά και έναν καιρό έφεραν μπροστά στον αυτοκράτορα ένα λαούτο. Το έβγαλαν από τη βελούδινη θήκη του, το ακούμπησαν με προσοχή στο χρυσό τραπέζι και το ρώτησαν ευγενικά ποιο σκοπό ήθελε να ακούσει. Σαστισμένος ο αυτοκράτορας δίστασε μια στιγμή και χωρίς να το καταλάβει είπε πως επιθυμούσε να ακούσει τον εθνικό ύμνο της χώρας του. Τότε το λαούτο άρχισε να παίζει μόνο του. Περίεργος όπως πάντα, αλλά συγκινημένος από τη μουσική, τους ρώτησε πού το είχαν ανακαλύψει. Και όταν εκείνοι του απάντησαν πως το είχε κάποιος μάγος που πέθανε, ο αυτοκράτορας το πλησίασε και χαϊδεύοντάς το παρακάλεσε να παίξει ένα νανούρισμα. Το λαούτο, όσο και αν φαίνεται παράξενο, άρχισε έναν τόσο γλυκό σκοπό που κανένας άνθρωπος ποτέ δεν είχε ξανακούσει. Ο αυτοκράτορας έκλεισε τα μάτια του με αγαλίαση, γιατί του θύμιζε το νανούρισμα που του τραγουδούσαν οι παραμάνες του όταν ήταν παιδί. Όπως τα παραμύθια, σκέφτηκε, όπως τα παραμύθια. Τρομάζοντας όμως μήπως τον έπαιρνε ο ύπνος όρθιο, διέταξε το λαούτο να παίξει κάτι πιο ζωηρό. Και εκείνο τότε άρχισε να παίζει έναν χορευτικό σκοπό που έπαιζαν στις γιορτές του παλατιού. Ο αυτοκράτορας ενθουσιάστηκε, αλλά η χαρά του δεν κράτησε πολύ. Το λαούτο ξαφνικά και χωρίς λόγο σταμάτησε να παίζει. Άδικα προσπαθούσαν όλοι με παρακάλια και καλοπιάσματα να το ξανακάνουν να παίξει. Στάθηκε αδύνατο. Το λαούτο έμενε σιωπηλό. Τότε ο αυτοκράτορας το πιάσε στα χέρια του νευριασμένος και άρχισε να το ταρακουνάει ουρλιάζοντας «Αν δεν παίξεις, θα σε κάνω κομμάτια». Τότε είδε ένα μικρό σημείωμα τυλιγμένο μέσα στο ηχείο του. Νομίζοντας πως βρήκε την αιτία της βλάβης, το ξετύλιξε με περιέργεια και διάβασε τούτα τα λόγια. «Για μία και μοναδική φορά στη ζωή τους μπορούν να με ακούσουν όλοι οι άνθρωποι. 2 φορές θα μ' ακούσουν εκείνοι που η καρδιά τους το λαχταρά πολύ. Ασταμάτητα όμως θα με ακούν μόνον αυτοί που η καρδιά τους είναι καθαρή. Γι' αυτό ο προορισμός μου είναι να παίζω για τα παιδιά, γιατί μόνο αυτά έχουν ακόμη καθαρή καρδιά και έτσι μπορούν να με ακούν συνέχεια». Και τότε ο αυτοκράτορας έπεσε σε περισυλλογή. Έστειλε και έφερε τον εγγονό του. Και όταν του εξήγησε τι ήθελε, το λαούτο άρχισε πάλι να παίζει, αλλά μόνο το παιδί άκουγε. Ταπεινωμένοι αυτοκράτορας και συνοδεία που δεν μπορούσαν να ακούσουν, άφησαν το παιδί στην αίθουσα μόνο του και έφυγαν αμίλητοι. Ήταν η στιγμή που όλοι κατάλαβαν πως είχαν μεγαλώσει, αλλά το χειρότερο ήταν πως μερικοί σκέφτηκαν ότι η καρδιά τους ίσως να μην ήταν πια και τόσο καθαρή. Κανείς πάντως δεν έμαθε αν από τότε αυτοί έζησαν καλά, αλλά εμείς ζήσαμε καλύτερα.